Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Προσφυγικό, μεταναστευτικό και ένοπλες δυνάμεις είναι ένα θέμα μαζί αυτές τις ημέρες, όπως καταλαβαίνετε. Έχουμε στο στούντιο έναν άνθρωπο ο οποίος ξέρει και τους δύο τομείς πάρα πολύ καλά. Έχει διαχειριστεί τις ένοπλες δυνάμεις σε πρώτη φάση και αμέσως μετά το προσφυγικό. Είναι ο πρώην αναπληρωτής Υπουργός Εθνικής Άμυνας και Υπουργός Μεταναστευτικής Πολιτικής, ο κ. Δημήτρης Βίτσας, στο στούντιο του Μιλτέρ. Καλώς ήρθατε, κύριε Βίτσα. Καλώς σας βρήκα και πάλι. Δεν σας λέω κύριε Υπουργέ, γιατί όταν μιλήσαμε στο τηλέφωνο μου την είπατε, να το πω έτσι απλά, με τον κύριο Υπουργέ. Καλώς ήρθατε λοιπόν. Εύρος, πώς βλέπετε να εξελίσσεται η κατάσταση, ποια είναι η εκτίμησή σας? Κοιτάξτε, εδώ είμαστε, αφού δεν προχωράμε σε πιο, αν θέλετε, επιθετικά μέτρα ως Ευρώπη, έτσι, δεν μιλάμε ως Ελλάδα, είμαστε, θα έλεγε κανένας, κάτω από την πίεση του Ερντογάν. Τι θέλει ο Ερντογάν, για να ξέρουμε τι γίνεται? Θέλει πολιτική και φυσική υποστήριξη για τις επιδιώξεις του στη Συρία και στη Μέση Ανατολή συνολικά και στην Ανατολική Μεσόγειο. Και τι κάνει για να το πετύχει? Εργαλειοποιεί το προσφυγικό μεταναστευτικό. Δηλαδή δεν μιλάμε για ένα κλασικό προσφυγικό μεταναστευτικό, μιλάμε για το γεγονός ότι η Τουρκία, η κυβέρνηση της Τουρκίας, παίρνει τους εκατοντάδες χιλιάδες ανθρώπους που έχει στο έδαφος της, τους λέει ότι τα σύνορα είναι ανοιχτά ή πρόκειται να ανοίξουν ή θα ανοίξουν, τους φέρνει στον Εύρο, αύριο θα τους φέρει και στα νησιά, έτσι κι αλλιώς τους φέρνουν οι διακινητές στα νησιά, και πιέζει την Ευρώπη, η οποία από τη δική του τη μεριά λέει δύο πράγματα. Το ένα, ότι δεν θέλω να τα χαλάσω με τον Ερντογάν, δεν θέλω να τα χαλάσω με την Τουρκία, γιατί υπάρχουν τεράστια οικονομικά συμφέροντα και τη θέλω και σαν αντίβαρο, να την πάρουμε τη μεριά μου ως αντίβαρο προς τη Ρωσία. Αυτό είναι το ένα. Αλλά δεν θέλω να τα χαλάσω και με τον Άσαντ. Είναι το δεύτερο. Και άρα δεν κάνω κάτι σε σχέση με την Τουρκία, από την άλλη μεριά, και στα λόγια υποστηρίζω, με λόγια και με λεφτά, την Ελλάδα, που θα πάρει λεφτά, και τελικά η πατρίδα μας, η Ελλάδα, μένει υπό μια συνεχή πίεση που αυτή τη στιγμή εξελίσσεται στον Εύρο. Τώρα εγώ να απαντήσω σε υποτιθέμενες ερωτήσεις. Ας πούμε, μια υποτιθέμενη ερώτηση, κατά τη γνώμη μου, κουτί, είναι κλειστά ή ανοιχτά σύνορα? Τα σύνορα πρέπει να είναι πάντοτε φυλασσόμενα και πάντοτε ελεγχόμενα. Γι' αυτό υπάρχουν και πάντα φυλάσσονταν. Πάντα φυλάσσονταν, για να μην. Και βεβαίως πάντα φυλάσσονταν. Δεν το συζητάμε, και στην θάλασσα και στην στεριά. Αυτό είναι ξεκάθαρο. Άρα, βέβαια, σε κάποιες συνθήκες σαν και αυτές, είναι μια επιλογή να πεις ότι τα κλείνω. Ώσπου να περάσει, θα έλεγα, η μπόρα. Γιατί δεν μπορεί να τα έχει αενάως κλειστά. Υπάρχουν εμπορικές συναλλαγές, υπάρχει τουρισμός, υπάρχουν μια σειρά άλλα πράγματα. Άρα δεν υπάρχει το ερώτημα. Δεν υπάρχει το ερώτημα. Για να είμαστε σαφείς και πολύ λογικοί. Το δεύτερο ερώτημα είναι, τι κάνουμε τώρα? Εντάξει, ο Ερντογάν θέλει αυτά. Η Ευρώπη θέλει αυτά. Η Ελλάδα τι θέλει? Κατά τη γνώμη μου, αυτά που έπρεπε να κάνουμε ως τώρα, και δεν τα έχουμε κάνει ακόμα, αλλά πρέπει να τα κάνουμε, είναι με τη σειρά των πραγμάτων να κάνουμε μια σύσκεψη αρχικών των πολιτικών κομμάτων, να διαμορφώσουμε μια εθνική γραμμή, ας το ονομάσουμε, μια συμφωνία, μια συνένεση, μέσα σε άκρες. Δεν μπορεί να είναι με ακρίβεια αυτή η συνένεση, και να απαιτήσουμε από την Ευρώπη να κάνει μια σύνοδο κορυφής και να βάλει κάτω εναλλακτικά σενάρια. Τι εναλλακτικά σενάρια να βάλει? Το πρώτο σενάριο είναι να πει στον Ερντογάν ότι αν συνεχίσεις αυτή την πολιτική θα υποστείς κυρώσεις. Κυρώσεις όχι που αφορούν το μεταναστευτικό προσφυγικό, αλλά που αφορούν την οικονομία της Τουρκίας, αφορούν τις σχέσεις της Τουρκίας με το διεθνές της περιβάλλον. Είναι πολύ ισχυρή σαν κίνηση αυτή. Και το δεύτερο, ότι σε κάθε περίπτωση, ό,τι και να κάνεις, εμείς θα βοηθήσουμε την Ελλάδα, και πρώτη και μεγάλη βοήθεια, πέρα από τα οικονομικά, είναι ότι θα μετεγκαταστήσουμε, θα πάρουμε δηλαδή κάποιες
χιλιάδες ανθρώπους οι οποίοι βρίσκονται στην Ελλάδα και στη λογική ενός δίκαιου καταμερισμού θα τους φέρουμε σε άλλες χώρες της Ευρώπης. Και σου προτείνουμε από την άλλη μια μεριά να βγάλεις από το σιρτάρι ξανά την Συμφωνία Ευρωπαϊκής Ένωσης Τουρκίας, την κοινή δήλωση, και σου προτείνουμε να βάλεις και ένα-δύο ζητήματα παραπάνω. Ποια είναι τα ένα-δύο ζητήματα παραπάνω? Το ένα ζήτημα είναι ότι για να σε ανακουφίσουμε θα κάνουμε και από σένα μετεγκαταστάσεις απευθείας, και το δεύτερο ζήτημα να συμφωνήσουμε ότι η Frontex θα λειτουργεί και στα χωρικά ύδατα και από την πλευρά, αν θέλετε, των συνόρων της Τουρκίας. Πώς γίνεται με εμάς? Στα τουρκικά ύδατα μέσα. Ναι, πώς γίνεται με εμάς? Η Frontex υπάρχει και στα ελληνικά σύνορα και στα σύνορα της Βόρειας Μακεδονίας και από την άλλη μεριά. Και γι' αυτό δεν περνάει κουνούπι, θα έλεγα. Το χειρότερο όμως που κάνουμε είναι ότι ενώ δεν κάνουμε αυτά που θα έπρεπε να τα κάνουμε, βρίσκουμε τον εύκολο. Και ο εύκολος ποιος είναι? Ο βασανισμένος άνθρωπος. Και αρχίσουμε και μιλάμε ότι είναι εισβολείς οι πρόσφυγες και οι μετανάστες. Δεν είναι εισβολείς. Είναι άνθρωποι σε ένταση, άνθρωποι που θέλουν να έρθουν στην Ευρώπη, είτε για να γλιτώσουν από τα δεινά του πολέμου, είτε για να γλιτώσουν από την ακραία φτώχεια. Πρέπει να έχουν τη συμπάθειά μας. Βεβαίως η Ελλάδα δεν χωράει τους πάντες. Αλλήμονο. Δεν το συζητάμε. Εγώ έχω πει 100.000 φορές ότι στην Ελλάδα από αυτούς τους πληθυσμούς μπορούμε να εντάσσουμε στην κοινωνία μας περίπου 10.000 το χρόνο. Και με όριο. Με όριο. Και μπορούμε να φιλοξενούμε για τις αιτήσεις ασύλου και τα λοιπά πολύ λιγότερους. Το πολύ 100.000. Αυτή τη στιγμή τα έχουμε ξεπεράσει αυτά τα όρια και σε αυτό φταίει η κυβέρνηση. Δεν είναι του Ερντογάν, γιατί αυτά υπήρχαν και πριν την επιθετική κίνηση. Λέτε ότι καθυστέρησε πάρα πολύ να καταλάβει τη σοβαρότητα και την ένταση του προβλήματος. Δεν ξέρω αν καθυστέρησε να την καταλάβει ή έχει ένα δικό της σχέδιο. Δεν μπορώ να μιλήσω για το ένα για το άλλο, αλλά αν το σχέδιό της ήταν να γεμίσουμε τα νησιά, ώστε να δημιουργήσουμε, θα έλεγε κανένας, ένα υπερβολικό βάρος που θα εκφραστεί με μια πολιτική, θα έλεγε κανένας, ακροδεξιά τελικά, στο κοινωνικό σύνολο, αυτό είναι μια λάθος πολιτική. Μια λάθος πολιτική που μπορεί για ένα μικρό χρονικό διάστημα να πετύχει, αλλά σε μεγάλο χρονικό διάστημα ήταν ένας μεγάλος κίνδυνος, δηλαδή οι ξενοφοβικές πολιτικές δυνάμεις αλλά και οι ξενοφοβικές ομάδες να πάρουν το πάνω χέρι στη χώρα, αλλήμονο σε όλους μας, ή θα είναι μια κατάσταση που θα δημιουργήσει προβλήματα στην οικονομία της χώρας από τη μία τη μεριά και στη συνολική κοινωνική της συνοχή. Στην οικονομία της χώρας, γιατί έρχεται καλοκαίρι και έρχεται μετά και άλλο καλοκαίρι και άλλο καλοκαίρι και τον τουρισμό μας πρέπει να τον διαφυλάξουμε, και στην κοινωνική συνοχή για θα χωριστεί η Ελλάδα σε νησιώτες και σε πώς να το πω, κατοίκους ενδοχώρας. Ναι. Έτσι, όπως ήταν παλιά, ας πούμε, οι άνθρωποι που έρχονταν σαν πρόσφυγες από τη Μικρά Ασία και οι ντόπιοι, ας πούμε, ξέρω, εμείς οι Αρβανίτες. Επειδή αναφερθήκατε στην Ευρώπη, και καλά κάνατε, εσείς όσο καιρό ήσασταν υπεύθυνος για τη μεταναστευτική πολιτική, είχατε επαφές και συζητήσεις με Ευρωπαίους. Πού αποδίδατε αυτή την κοντόφθαλμη λογική που έχουν σε αυτό το θέμα, το προσφυγικό μεταναστευτικό? Γιατί ήρθαν εδώ οι Ευρωπαίοι στον Εύρο, αλλά δεν νομίζω ότι είπαν κάτι. Καλά, αυτό ήταν ένα ωραίο σοου. Ναι, και σε ό,τι αφορά τη βοήθεια, την περίφημη βοήθεια των 700 εκατομμυρίων, επειδή μίλησα με αξιωματικούς, ας πούμε, των ενόπλων δυνάμεων, γελάνε με το ποσό, γιατί όταν έχεις 60 πλοία και περιπολούν στο Αιγαίο, τα 700 εκατομμύρια τελειώνουν γρήγορα. Τελειώνουν πάρα πολύ γρήγορα. Αυτό το ξέρουν βέβαια μόνο όσοι ασχολούνται με αυτά τα πράγματα, και κάποια στιγμή πρέπει να κάνουμε και μια αποτίμηση, όχι όμως ότι η αποτίμηση θα μας κάνει να μην φυλάμε τα σύνορά μας. Δεν λέω αυτό το πράγμα. Αυτό αλλά θα το κάνουμε έτσι κι αλλιώς. Πόσο μας έχει κοστίσει όλη αυτή η διαδικασία και πόσο πρόκειται να μας κοστίσει οικονομικά, είναι πολύ μεγάλα τα νούμερα. Και είμαστε τώρα, γι' αυτό πρέπει να λυθεί γρήγορα, στην αρχή. Εγώ το λέω και σε όλους και θα πω και για την Ευρώπη. Σκεφτείτε
Από τη μια μεριά η ελληνική ακτοφυλακή, από την άλλη μεριά η τουρκική ακτοφυλακή και στη μέση βάρκες με πρόσφυγες και μετανάστες. Σκεφτείτε τι μπορεί να δημιουργηθεί. Δεν θέλω να πω, το καταλαβαίνει ο καθένας. Δεύτερο, η Ευρώπη και ιδιαίτερα οι βόρειες χώρες, δηλαδή οι χώρες οι οποίες δεν δέχονται ως χώρες υποδοχής, αλλά είναι χώρες προορισμού, θέλει ένα πράγμα. Ας μην γελιόμαστε. Μετά το 2015, το 2016 και μετά. Να μην πάνε εκεί, σε αυτές τις χώρες, πρόσφυγες και μετανάστες. Δεν μπορούν να τους αντέξει, δεν μπορεί, ας πούμε, για παράδειγμα, μάλλον ας το αφήσω το παράδειγμα, μια μεγάλη χώρα να πάρει 20.000, ας πούμε, μπορεί. Το πρόβλημα είναι οι ψήφοι. Το πρόβλημα είναι οι ρατσιστικές πολιτικές και ξενοφοβικές πολιτικές δυνάμεις. Αυτό σκέφτονται, χωρίς να καταλαβαίνουν. Αντιμετωπίζουν και εκεί δημοσκοπικά το θέμα. Ναι, αλλά δεν καταλαβαίνουν ότι αν κάνεις μια τέτοια πολιτική, τότε συνηθίζεις την κοινωνία σε αυτή την πολιτική και δεν τις μειώνεις. Γίνεσαι ίδιος με αυτούς. Δηλαδή, στην ουσία, τους βοηθάς μια τέτοια πολιτική. Ενώ μια πολιτική αξιών, μια πολιτική αξιών εννοώ ευρωπαϊκών, δεν λέω αριστερών, λέω ευρωπαϊκών ιδεών και αξιών, και μπορεί να απορροφήσει από τη μία την μεριά και μπορεί να αντισταθεί, είδατε τι είπα για την Ευρώπη και την Τουρκία αυτή τη στιγμή, και μπορεί να νικήσει. Αυτό είναι δηλαδή, κατά τη γνώμη μου, το βασικό ζήτημα. Δεν ακολουθείτε και βλέπω δυστυχώς ότι και η κυβέρνηση Μητσοτάκη, πώς να το πω, κυκλοφορεί στην Ευρώπη με βάση την πολιτική αυτών των χωρών. Να κοιτάξτε τώρα τι γίνεται στην Ελλάδα. Ό,τι μέτρο παίρνει, και δεν μιλάω για τη φύλαξη των συνόρων, είναι λες και φταίνε οι πρόσφυγες και οι μετανάστες. Για το άσυλο έχω καταλάβει, αλλά αυτή η ιστορία ότι δεν θα εξετάζονται για ένα μήνα, ωραία, να πούμε, κάνουμε τα στραβά μάτια. Απαγορεύεται βέβαια από το διεθνές δίκαιο, αλλά κάνουμε τα στραβά μάτια. Αν είναι όμως μόνο για ένα μήνα, θα περάσει κάποια στιγμή αυτός ο μήνας. Δεν κερδίζεις ουσιαστικά τίποτα. Δηλαδή κοροϊδεύεσαι, το κάνεις για επικοινωνιακούς λόγους. Ή, για παράδειγμα, αυτή η χθεσινή τροπολογία που έλεγε όταν θα πάρει κάποιος άσυλο, υπήρχε νόμος που έλεγε ότι όταν θα πάρει άσυλο κάποιος, για 6 μήνες συνεχίζεται η φιλοξενία του, μετά από 6 μήνες μπαίνει σε ένα πρόγραμμα ένταξης και αντιμετωπίζεται όχι από το Υπουργείο Μεταναστευτικής Πολιτικής, όχι από την ΥΠΑΤΗ Αρμοστία, αλλά από το Υπουργείο Εργασίας, από την κοινωνική πρόνοια κτλ., ώσπου να ενταχθεί ή να επιστρέψει ο άνθρωπος στη χώρα του. Αν δεν έχει πάρει ο άλλος άσυλο, γίνεται η προσπάθεια να επιστραφεί στη χώρα καταγωγής του ή στην Τουρκία. Και είναι κεντρικό πρόβλημα ότι η Τουρκία παίρνει πίσω μόνο από τα νησιά. Ένα στοιχείο που μπορεί να μπει σε μια νέα συμφωνία, ότι μπορεί να παίρνει και από τους... Είναι κάτι για το οποίο σας κατηγορεί η σημερινή κυβέρνηση ότι είναι μια κακή συμφωνία ακριβώς αυτού του όρου, ας πούμε. Να σας πω το εξής. Στη συμφωνία, όσο και να την ψάξετε, τέτοιο πράγμα δεν θα βρείτε μέσα. Το ακούω και το... Όμως, είναι ο τρόπος εφαρμογής της συμφωνίας που, χωρίς να είναι γραμμένο στη συμφωνία, έχει συμφωνήσει η Τουρκία με την Ευρώπη. Είναι η ερμηνεία, αν θέλετε, της συμφωνίας. Μάλιστα, πολλές φορές εγώ έβαλα αυτό το ζήτημα και με τρόπους και όρους που αυτό μπορεί να γίνει. Αλλά δεν το έχουν δεχτεί. Αλλά το δεν το έχουν δεχτεί δεν σημαίνει ότι θα συνεχίζει να το παλεύεις. Και σας λέω το εξής. Γίνεται αυτές τις μέρες που συζητάνε, τι είπε η κυρία Γιώχανσον, ότι δεν έχει υποβάλει η Ελλάδα για μετεγκατάσταση. Μα ας αφήσουμε ήσυχη την κυρία Γιώχανσον. Υπάρχει ένα ζήτημα. Στους 7-8 μήνες που είναι η κυβέρνηση Νέα Δημοκρατία, δεν έχει μιλήσει ποτέ πουθενά για την αναγκαιότητα του δίκαιου καταμερισμού στην Ευρώπη. Αν μου βρείτε μία δήλωση, δεν μιλάω στην Ευρώπη, εμείς το βάζαμε 7 φορές το χρόνο, 8 φορές το χρόνο, επίσημα, είτε στις συνόδους κορυφής, είτε στις συνόδους των Υπουργών Εσωτερικών. Εγώ πήγαινα και το έβαζα. Προηγούμενα από μένα ο Γιάννης ο Μουζάλας. Και με συγκεκριμένες προτάσεις πώς αυτό μπορεί να γίνει.
Άρα είναι πολύ σοβαρά τα ζητήματα για να κάνουμε μικροπολιτική. Να είμαστε καθαροί. Πρέπει να πιέσουμε προς τη Δύση και όχι προς την Ανατολή. Η Ανατολή δεν μπορούμε να συνοηθούμε. Έχει πάρει κάποιες αποφάσεις ο Ερντογάν, έχει κάποιο σχέδιο. Μπορεί να πιέσει και προς την Ανατολή. Μπορεί να πιέσει, αλλά το βασικό είναι να πιέσεις τη Δύση να πιέσει την Ανατολή. Το κακό, ξέρετε ποιο είναι με την Ευρώπη? Επειδή είχε περάσει από τη θέση σας και ο κύριος Μουζάλας, η κυρία Τσιριγώτη, ο κύριος Κοτζιάς, και οι τρεις μας είπαν κάτι που με εντυπωσίασε και δεν το είχα συνειδητοποιήσει, όπως νομίζω και κάθε Έλληνας πολίτης. Τα χειρότερα στο προσφυγικό και το μεταναστευτικό έρχονται τα επόμενα χρόνια. Δηλαδή, μας μίλησαν για την κλιματική αλλαγή και ανέφεραν νούμερα τα οποία είναι τρομακτικά. Συνεπώς, αν έχουμε μια Ευρώπη με αυτή την νοοτροπία και αυτή τη λογική, εγώ δεν ξέρω πού πάμε. Πολύ απλά, δεν ξέρω αν σας μίλησαν με νούμερα. Υπάρχουν πλέον μελέτες οι οποίες μιλάνε για το τι θα γίνει στο Μπαγκλαντές τα επόμενα χρόνια. Υπάρχουν μελέτες που αφορούν την Αφρική για τα επόμενα χρόνια. Και το κακό δεν είναι αυτό. Το κακό ότι οι μελέτες έχουμε. Την Γκρέτα την έχουμε. Δηλαδή λειτουργεί. Το κακό είναι ότι δεν παίρνετε κανένα μέτρο. Γιατί για να μην αλλάξει το κλίμα ή για να σταθεροποιηθεί το κλίμα πρέπει να γίνουν ενέργειες. Και αυτές οι ενέργειες απαιτούν πόρους, και ανθρώπινους πόρους και επιστημονικούς πόρους και χρήματα. Και δεν δίνουνε. Εγώ λέω ένα κλασικό παράδειγμα. Γύρω από τη λίμνη του Τσάντ, η οποία εκτείνεται σε 4 χώρες, μένανε 40 εκατομμύρια άνθρωποι. Η λίμνη του Τσάντ χάνει νερό κάθε χρόνο. Αυτή τη στιγμή μένουν περίπου 25 εκατομμύρια άνθρωποι. Τα υπόλοιπα 15 εκατομμύρια δεν εξαφανιστήκανε, κάπου πήγανε. Και το κάπου πήγανε είναι κάποια στιγμή ότι θα έρθουν προς τα εδώ. Ή λένε ακόμα, και γιατί υπάρχουν και πάρα πολλές άλλες αιτίες. Οι Αφγανοί στην Ευρώπη το λένε πολύ. Εδώ στην Ελλάδα όχι τόσο πολύ, βέβαια οι ακροδεξιοί τα λέγανε. Οι Αφγανοί δεν είναι πρόσφυγες, είναι μετανάστες. Αν είναι μετανάστες και δεν είναι πρόσφυγες, δεν λέω όλοι, τότε γιατί ο Τραμπ κάνει συμφωνία με τους Ταλιμπάν? Για να το καταλάβω κι εγώ, τότε γιατί το κάνει αυτό το πράγμα? Για να μην θέλουν μετανάστες? Όχι, γιατί έχουν πόλεμο. Και έχουν και 2 πολέμους. Έχουν εξωτερική επέμβαση και τρώγονται και μεταξύ τους. Έχουν και εμφύλιο πόλεμο. Για ποιο λόγο ήταν ελληνική δύναμη, το νοσοκομείο βέβαια, και στο Αφγανιστάν συνεχώς? Γιατί είναι ο ΙΕ εκεί? Γι' αυτό λέω ότι οι λύσεις υπάρχουν, τις ξέρουν όλοι. Απλά για άλλους γεωπολιτικούς λόγους και ανταγωνισμούς, όπως αυτός που γίνεται στη Συρία, γιατί αλίμονα αν πιστέψουμε ότι το μοναδικό στοιχείο στη Συρία είναι Άσαντ Ερντογάν αυτή τη στιγμή, είναι οι μεγάλες δυνάμεις που συγκρούονται στο μικρό Αχυρώνα, και όχι στο δικό του τον Αχυρώνα, ευτυχώς δηλαδή που δεν συγκρούονται και στο μικρό, αλλά κακώς συγκρούονται στο μικρό Αχυρώνα. Άρα αυτά είναι που πρέπει να αντιμετωπίσουμε. Αυτά πρέπει να αντιμετωπίσουμε. Επειδή μιλήσατε πριν από λίγο για ανάγκη αιμοψυχίας εσωτερικά, παρατηρήσαμε ότι μέχρι να βγει ο κύριος Τσίπρας στο Μέγκα να δώσει αυτή τη συνέντευξη που έδωσε και να πει την άποψη του ΣΥΡΙΖΑ για το πώς αντιμετωπίζεται η κατάσταση, υπήρξε μια μικροπολιτική εκμετάλλευση. Δηλαδή κάπου επιχειρήθηκε να παρουσιαστείτε ότι εσείς δεν είσαστε και τόσο σύμφωνοι με τον τρόπο που διαχειρίζεται η κυβέρνηση την κατάσταση στον Εύρο, εννοώ τη χρήση των στρατιωτικών δυνάμεων και την αστυνομία βέβαια, που έτσι κι αλλιώς θα τη χρησιμοποιούσαμε. Πώς θα υπάρξει ομοψυχία? Δηλαδή, να το πω απλά, βλέπουμε πάντα έτσι μια υποκρισία στο πολιτικό σύστημα. Όλοι μιλάτε για ομοψυχία, αλλά κάπου τα κομματικά δεν σας αφήνουν να το εννοήσετε. Είστε πάρα πολύ ευγενικός σε σχέση με το πολιτικό σύστημα. Και ξέρετε πολύ περισσότερα από αυτά που λέτε. Αλλά σας λέω το εξής. Για μας, για το ΣΥΡΙΖΑ, η λογική ότι πρέπει να φυλάσσονται τα σύνορα, ότι πρέπει να ελέγχονται τα σύνορα, δεν είναι μια θεωρητική λογική. Την κάναμε πράξη. Αλλιώς πώς θα ήταν μόνο 15.000 τα νησιά πριν 7 μήνες και τώρα είναι 45.000?
πώς θα μειώνονταν τόσο πολύ οι ροές από τον Εύρο, ακόμα και όταν υπήρχε πραγματική ροή που είχε στήσει πάλι η Τουρκία στον Εύρο. Όταν ήρθαν οι Κούρδοι από το Αφρίν, πέρασαν, δεν λέω ότι δεν πέρασαν, το αντιμετωπίσαμε όμως το θέμα, αλλά δεν πέρασαν τόσες πολλές χιλιάδες όσους φύγανε από το Αφρίν, γιατί ελέγξαμε τα σύνορα. Δηλαδή, ένα ζήτημα είναι αυτό. Δεύτερο, επιτρέψτε μου να πω ότι από τη μεριά της Νέας Δημοκρατίας, και αυτό με λυπεί ιδιαίτερα, μιλάνε για ομοψυχία, αλλά δεν εννοούν ομοψυχία. Εννοούν η υποταγή όλων των άλλων πολιτικών δυνάμεων και της κοινωνίας σε μια πολιτική που σκέφτεται η Νέα Δημοκρατία. Δεν γίνεται έτσι. Η ομοψυχία είναι σε ένα πλαίσιο. Δεν θα λέμε όλοι το ίδιο πράγμα. Ο καθένας θα έχει τη δική του πολιτική. Αλλά μέσα στις άκρες θα βρούμε τα κοινά σημεία. Ποια είναι τα κοινά σημεία αυτή τη στιγμή, για παράδειγμα? Το ένα κοινό σημείο είναι βεβαίως να φυλάσσουμε τα σύνορα και να είναι, ας πούμε, ξέρω εγώ, αυτή τη στιγμή κλειστά, αλλά όχι για πάντα. Το άλλο κοινό σημείο είναι ότι υποτασσόμαστε στο διεθνές δίκαιο. Δεν κάνουμε ενέργειες που πνίγουν ανθρώπους. Το τρίτο κοινό σημείο είναι ότι πιέζουμε όλοι μαζί την Ευρώπη. Πηγαίνει ο Μητσοτάκης στην Σύνοδο Κορυφής, πηγαίνει και στο Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα, πηγαίνει ο Τσίπρας και η Γεννηματά στους Ευρωσοσιαλιστές και εμείς και ο Τσίπρας στην Ευρωαριστερά. Έχουμε επαφές με τους πράσινους. Δημιουργείται δηλαδή μια κίνηση, θα λέγε κανένας, διεθνώς, διπλωματική τέλος πάντων. Τρίτο, αποφασίζουμε όλοι μαζί ότι κατά οποιασδήποτε συνθήκες πρέπει να δείξουμε και αλληλεγγύη στον ελληνικό λαό. Δηλαδή ότι παίρνουμε από τα νησιά το 50%. Να τώρα, 700 εκατομμύρια. Άρα λεφτά έχουμε, που λένε, ναι. Ας πούμε. Τι άλλο έχουμε? Έχουμε ξενοδοχεία, έχουμε καταλύματα. Όχι με όλα, δεν χρειάζονται όλα αυτά τα λεφτά, ούτε το 1/10 δεν χρειάζεται. Θα μπορούσαμε να διαμορφώσουμε θέσεις φιλοξενίας για ένα χρονικό διάστημα. Δεν ξέρω ακόμα αν αυτά τα 700 εκατομμύρια είναι παραπάνω από τα 460 για το 2060-20 που είχαμε εξασφαλίσει. Αν είναι, μιλάμε για πολλά λεφτά. Αυτό σημαίνει ότι όλος ο κρατικός μηχανισμός σε αυτό το πλαίσιο πρέπει να είναι σε εγρήγορση. Σε εγρήγορση. Και χρειάζονται πιθανά και κάποιες νομοθετικές πρωτοβουλίες, ότι για αυτό το χρονικό διάστημα πρέπει να γίνονται με διαφορετικό τρόπο οι συμβάσεις. Χρειάζονται πολλά πράγματα που τα λίγο πολύ οι παροικούντες στην Ιερουσαλήμ τα ξέρουν. Τα ξέρουν. Δεν τα και λίγο πολύ υπάρχει ένας δρόμος, γιατί βλέπουμε ότι και η σημερινή κυβέρνηση ακολουθεί περίπου αυτά που κάνατε κι εσείς. Νομίζω ότι η στρατηγός Τσιρικώτης αυτό σε εσάς εδώ είπε κάτι το οποίο το θεωρώ πολύ σωστό. Το γεγονός ότι πήγαν τα ΜΑΤ στα νησιά για να επιβάλλουν το μέτρο της επίταξης στοίχησε για 3-4 μέρες που ήταν εκεί και δεν βγήκε τίποτα. Το μοναδικό που βγήκε ήταν ότι έφτασε σε κατάσταση εξευτελισμού η ελληνική αστυνομία. Το κόστος πάντως ήταν 300.000. Αν δίναμε τις 300.000 και κάναμε μια δουλειά με χειριστές ασύλου, πολλές χιλιάδες υποθέσεις θα τελειώνουν. Θα τελειώνουν. Και θα ξέραμε τι θα κάνουν στους άλλους. Εγώ σας λέω τώρα, άλλο. Πάνε στην Σέρες να φτιάξουν το πρώην στρατόπεδο Βασιλιάδη και λέει όσοι έρχονται, όσοι καταφέρουν και περνάνε, θα τους πηγαίνουμε εκεί πέρα και θα τους φυλακίζουμε. Μόνο οι εργασίες βέβαια και να φτιαχτούν, δεν ξέρω πώς θα το κάνουν τόσο γρήγορα. Και αυτούς θα τους στέλνουμε κατευθείαν μετά στις χώρες καταγωγής τους. Μα για να τους στείλει στις χώρες καταγωγής τους, συμφωνώ απολύτως να τους στέλνουμε στις χώρες καταγωγής τους, αλλά θα πρέπει να έχεις επαφές με την πακιστανική πρεσβεία, με το πακιστανικό κράτος, με το αφγανικό. Εγώ έχω δει 3 φορές τον Υπουργό Μετανάστευσης του Αφγανιστάν, ο οποίος δεν έχει το δικό μου το ρόλο, έτσι, δηλαδή δεν είναι ότι πάνε μετανάστες στο Αφγανιστάν. Ναι. Δύσκολη περίπτωση. Δύσκολη περίπτωση.
Έχω δει τον αντίστοιχο Υπουργό Εξωτερικών του Πακιστάν. Δηλαδή θέλεις να κάνεις μια συγκεκριμένη δουλειά. Και όταν βλέπεις και όλη αυτή την επιθετική ρητορική, εγώ πάντοτε, ίσως και εδώ το είχαμε πει, ότι εμένα με ανισχύει η επιθετική ρητορική, γιατί μερικές φορές ακολουθείται. Δηλαδή γίνεται πράξη η ρητορική. Η αλήθεια είναι ότι έχει ξεφύγει λίγο η κατάσταση και αυτό αφορά και εμάς δημοσιογράφους. Δεν μπορεί κανένας να θέσει ούτε καν ερώτημα για όσα ακούγονται για τον Εύρο. Γιατί, όπως είπαμε και με άλλους καλεσμένους στο Μιλιτέρ, η δουλειά πρέπει να γίνεται από τους επαγγελματίες, από το στρατό, από την αστυνομία, και είναι στην φυλακή, αλλά σε καμία περίπτωση μπορεί να γίνεται από ομάδες πολιτών με όπλα. Όποιος γράψει κάτι ή σχολιάσει κάτι, δεν μπορώ να σας περιγράψω τι σχόλια λαμβάνει. Μάλλον τι οχετό. Ναι, αυτό δεν είναι ένα φαινόμενο της εποχής. Είναι πολύ επικίνδυνο, ναι. Έτσι. Ναι. Είναι ένα φαινόμενο της εποχής μας. Κάποιος έχει πάρει μια άδεια κυνηγίου για να χτυπάει πουλάκια, ξέρω εγώ, ή οτιδήποτε άλλο, να πηγαίνει να κυνηγάει άνθρωπος, να κάνει το χόμπι του. Εντάξει, μπορεί να μην συμφωνώ εγώ με ένα τέτοιο χόμπι, αλλά δεν είναι κατακριτέο, δεν είναι παράνομο. Και τώρα, ας πούμε, νομίζω ότι θα πάρει μια καραμπίνα και θα πάει στον Εύρο. Άσε. Άσε, αδελφέ, με συγχωρείτε. Άσε. Υπάρχει αστυνομία. Ναι. Υπάρχει ο στρατός. Ξέρουν καλά τη δουλειά. Πρόσχε μη σκοντάψει και χτυπήσει εσύ και πρισοκροτήσει το όπλο σου. Και ακούγονται διάφορα. Το χειρότερο είναι όμως ότι αρχίζει και συνηθίζει ή λειτουργεί. Εξαπλώνεται αυτή η λογική ως κορονοϊός που λένε η κοινωνία σε αυτό το... Ναι, γιατί υπάρχει μια κούραση στην κοινωνία, τουλάχιστον στις ακριτικές περιοχές της χώρας, την οποία εκμεταλλεύονται, πιστεύω. Την κούραση, τη δικαιολογημένη κούραση του κόσμου, έχει ταλαιπωρηθεί ένας κόσμος πάρα πολύ. Δεν είναι δικαιολογημένο και πολύ περισσότερο όταν φτάνει αυτό το πράγμα με λάθη, με παραλήψεις, ναι, αλλά με μια σωστή πολιτική, φτάνει σε ένα αποτέλεσμα που πρέπει να το συνεχίσεις. Δώσαμε λεφτά στους κατοίκους της Μόριας για τις πραγματικά πάθανε ορισμένα πράγματα, έτσι, χάσανε ένα έσοδο. Γιατί δεν έχει συνεχιστεί αυτό το πράγμα. Η Μόρια είχε 5.000 με 1.400 έτοιμους να φύγουν. Αντί να φύγουν τον Ιούλιο, φύγαν τον Σεπτέμβριο. Αυτό σημαίνει, αν έχεις 5.000 και φύγουν 1.400, είναι 3.600. Το αφήσανε. Τέλειος. Και φτάσαμε τις 45.000. Πιστεύετε ότι έχουν ρίξει όλο το βάρος η σημερινή κυβέρνηση στην αποτροπή, η οποία ασφαλώς πρέπει να υπάρχει, αλλά δεν είναι ο μοναδικός τρόπος για να αντιμετωπίσουμε το θέμα? Και έχουν αφήσει όλα τα άλλα? Κοίταξε. Καταρχήν είναι άλλο πράγμα η φύλαξη των συνόρων από κάποια εχθρική ενέργεια που μπορεί να προέρθει από ένα οργανωμένο κράτος ή μια πολεμική ομάδα, και άλλο πράγμα το να βάζει σε κίνδυνο ανθρώπους οι οποίοι κάτω από το διεθνές δίκαιο δεν έχουν κάνει τίποτα κακό. Δεν έχουν κάνει τους χρησιμοποιεί όμως ένα καθεστώς. Τώρα τους χρησιμοποιεί. Τώρα τους χρησιμοποιεί. Ναι. Εγώ μιλάω γενικά. Έτσι. Και είναι και πάρα πολύ άσχημο πράγμα, ενώ υπάρχουν διεθνείς συνθήκες και τα λοιπά, να βγαίνουν κυβερνητικοί παράγοντες και υπουργοί και να κάνουν ερμηνεία του νόμου ελληνικού και ευρωπαϊκού κατά το δοκούν. Δεν είναι τόσο απλά τα πράγματα. Ή μάλλον αυτά τα πράγματα δεν είναι απλά. Το απλό λέει ότι κοίταξε να δεις αυτό και αυτό και αυτό. Έρχεται η βάρκα. Να σας πω κάτι το οποίο μπορεί να φανεί αιρετικό που το λέω εγώ. Έρχεται η βάρκα. Έχεις δικαίωμα να πεις, με συγχωρείτε, δεν θέλουμε να μπείτε στα χωρικά μας ύδατα. Το έχεις το δικαίωμα. Κρίνεις ότι κοίταξε να δεις υπάρχει κίνδυνος και θα πρέπει να τους διασώσω. Ναι. Σκίζει ο άλλος τη βάρκα, για να μου το πούνε, είναι και αυτό, σκίζει τη βάρκα με ένα μαχαίρι, άρα δεν μπορεί να κάνεις τίποτε άλλο παρά να διασώσεις. Ναι. Έτσι δεν είναι? Μην φτάσουμε τώρα και στα άλλα. Όμως αυτός που έσκησε τη βάρκα έχει προκαλέσει ναυάγιο. Είναι πρόκληση ναυαγίου. Δεν είναι όσοι είναι πάνω στη βάρκα με μωρά παιδάκια και τα λοιπά. Αυτόν θα το βουτήξεις. Ναι.
Δηλαδή, αυτό συμφωνείτε και με την κυβέρνηση, γιατί το λένε και... Υπάρχουν πράγματα που μπορείς να κάνεις. Ύστερα, τι βάζει να κάνει το λιμενικό? Δηλαδή, μην χαθούμε τελείως. Το λιμενικό έχει συγκεκριμένα καθήκοντα. Αυτά πρέπει να κάνει. Νομίζω ότι και στην αποτροπή, επειδή είδαμε διάφορα βίντεο που κυκλοφορούν, τα οποία επίσης δεν τολμάς να τα σχολιάσεις, ασφαλώς μπορείς να κάνεις αυτό που λένε pushback και να σταματήσεις μια βάρκα. Δεν έχει κανένα λόγο όμως να βγάλεις το λιμενικό και να ρίχνει ρηπές με πολυβόλο. Εννοείται. Τα παλικάρια τα δικά μας δεν τα έχουμε γι' αυτό εκεί. Δεν χρειάζεται, γιατί. Απλά δεν χρειάζεται. Αλλά σας λέω, είναι διαφορετικό πράγμα να λες ότι εδώ είναι τα σύνορά μου και δεν σου επιτρέπω να μπεις, και διαφορετικό πράγμα να πεις κάνω pushback. Pushback είναι διαφορετικό πράγμα. Είναι σε δένω και σε πηγαίνω. Αυτά είναι αρκετά προβληματικά. Αλλά τέλος πάντων, ας μην μείνουμε εκεί, γιατί μιλάμε κάτω από τις συνθήκες των ορισμένων ημερών. Θα πρέπει να σκεφτούμε θα πάει σε βάθος ότι χρόνου, αν αυτό πάει σε βάθος χρόνου, θα πάει, δεν... και το βάθος χρόνου, ξέρετε, δεν είναι χρόνια μετά, είναι τους επόμενους 2-3 μήνες. Και θα πρέπει να σκεφτούμε ότι πρέπει να πιέσουμε πολύ σαν κοινωνία, σαν κράτος, σαν κυβέρνηση, ώστε να πάρθουν μέτρα τώρα. Αυτή είναι η δική μου η άποψη. Γιατί αν έρθει το καλοκαίρι, που οι συνθήκες είναι καλύτερες για όλα, και ιδιαίτερα, πώς το λένε τώρα, όλοι κάνουμε, δεν βγάζω τον εαυτό μου, τους στρατηγούς και τους ναυάρχους, έτσι, πώς το λέμε, υβριδικό πόλεμο τώρα. Βγήκε και ο καθηγητής του Παντίου και μίλησε για υβριδικό πόλεμο. Ανάθεμα, αν πριν 3 μήνες ήξερε τι πάει να πει, ας πούμε. Εγώ πριν 3 χρόνια ήξερα, 4. Δεν είναι. Αλλά όταν καλυτερέψει ο καιρός, θα έχουμε και άλλα τέτοια προβλήματα. Εγώ σας είπα ένα παράδειγμα, σκεφτείτε το. Τουρκική ακτοφυλακή, ελληνικό λιμενικό και στη μέση βάρκες. Θα πρέπει να αποφύγουμε να συμβεί αυτό το πράγμα. Γιατί λέμε ο Ερντογάν, και ορθώς λέμε, δεν προσθέτουμε 2 άλλους παράγοντες. Την επιδίωξη του Ερντογάν μέσω της ψεύτικης, της παράνομης συμφωνίας με τη Λιβύη, αν θα κάνει κάτι, εμένα με ανησυχεί, και το γεγονός ότι υπάρχουν διακινητές. Και πάρα πολύ χρήμα. Που λόγω του γεγονότος ότι υπάρχει πάρα πολύ χρήμα, ναι. Άρα εμείς τι είχαμε πετύχει, αν θέλετε, και με τις, εμείς σαν Υπουργεία και τα λοιπά, είχαμε πετύχει να επιφέρουμε βαρύτατα πλήγματα στους διακινητές. Βαρύτατα πλήγματα. Και πήγατε σε ελληνικές φυλακές. Θα μου πείτε βαποράκια είναι αυτοί που έχετε στις ελληνικές φυλακές. Βεβαίως δεν είπα ότι πιάσαμε τα μεγάλα κεφάλια. Τον εγκέφαλο, ναι. Ή τον εγκέφαλο. Αλλά χτυπήσαμε και τους ξένους διακινητές και Έλληνες διακινητές. Γιατί δεν είμαστε ο περιούσιος λαός, έχουμε και εμείς τα μαύρα σημεία μας εδώ πέρα. Θα πρέπει λοιπόν να τα βάλουμε όλα κάτω σε μία εξίσωση και να κάνουμε προσπάθεια να τη λύσουμε. Μπορεί την εξίσωση να μην τη λύσουμε πλήρως, γιατί είναι, ξέρω εγώ πώς τη λένε, διπλή εξίσωση, τριπλή εξίσωση, αλλά το να την αφήνουμε να λειτουργεί έτσι από μόνη της είναι το χειρότερο. Ή να βάζουμε πάντοτε το στρατό να μας λύνει όλα τα προβλήματα. Δεν είναι καλό σε μια κοινωνία ο στρατός να λύνει όλα τα προβλήματα. Έχετε πει τη μυθική φράση ότι ο στρατός μπορεί να τα κάνει όλα, αλλά δεν πρέπει να βάζουμε στο στρατό να κάνει τα πάντα. Κύριε Βίτσα, να ευχηθούμε, μάλλον ως συμπέρασμα της κουβέντας, να υπάρξει πραγματική ομοψυχία καταρχήν στο εσωτερικό, να την εννοούν όλοι, όχι μόνο να τη λένε. Γιατί νομίζω ότι είναι το απαραίτητο στοιχείο που πρέπει να έχουμε για να βρεθεί μια λύση, μια πρόταση, ώστε να μπορέσουμε να πιέσουμε προς τη Δύση, μήπως και ξυπνήσει. Γιατί αν δεν ξυπνήσει η Δύση, δεν νομίζω ότι. Το εξής, απλά να προσθέσω. Ναι. Εντάξει, είμαστε λίγο λαός, και άλλοι λαοί υπάρχουν τέτοιοι, λίγο αντίθασος. Έτσι. Δεν είναι κακό. Αυτό δεν είναι κακό όταν είναι ελεύθερο πνεύμα. Αλλά είναι κακό όταν θα πρέπει να αντιδράσουμε ως λαός σε πράγματα που συμβαίνουν και που αφορούν εξωτερικές επιβολές με υβριδικούς ή άλλους χαρακτήρα πολέμους ή ενέργειες, ή ας πούμε, ξέρω εγώ, δεν είναι και πολύ έξυπνο
να βλέπεις ότι γίνεται μια επιδημία σε όλο τον κόσμο, έρχεται και στην Ελλάδα, μιλάει για τον κορονοϊό και εσύ να κάνεις ότι εσένα δεν θα σε πιάσει ποτέ. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Σε μια τέτοια περίπτωση, και απλά ήθελα να το πω για τον κορονοϊό, και όσοι μας δούνε, μην ακούτε τα κόμματα, μην ακούτε τους φορείς, μην ακούτε τέλος πάντων αυτό που έχετε και μέσα σας ως πίστη, ακούτε την επιστήμη. Σωστό. Σωστό. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Χρειάζονται ψύχρεμες φωνές σαν τη δική σας. Ελπίζω να υπάρξουν κι άλλες και να βρούμε ένα κοινό τόπο να λύσουμε το πρόβλημα. Και όπως το είπατε εσείς, όσο αφορά τα ζητήματα της επικοινωνίας, και εκεί, κακά τα ψέματα, χρειάζεται ένας αντικειμενικός επαγγελματισμός. Και όχι ο καθένας να κάνει ό,τι θέλει. Μας έχει φάει αυτή η επικοινωνία. Ευχαριστούμε πολύ. Να είσαι καλά.